Ναι, την κυρία Ευγενία παρακαλώ. Η ίδια. Έλα, γεια σου Ευγενία, τι κάνεις? Ναι, καλά, εσείς? Μια χαρά. Πώς θα πας? Ορίστε. Πώς θα πας λέω? Καλά, εσύ? Ωραία, μια χαρά. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Ο Γιώργος είμαι, με γνωρίζεις. Α, τι κάνεις Γιώργο, καλά Έλα, μια χαρά εσύ. Πώς θα πας? Καλά, δόξα τω Θεώ. Για πες τα νέα σου. Τα νέα μου? Ναι. Ναι, τα νέα μου μια χαρά είναι. Ωραία, καλά είσαι. Ναι, ναι. Τίποτα καινούριο? Ορίστε. Τίποτα καινούριο λέω? Όχι, τίποτα. Θα έρθεις να πιούμε κανένα καφεδάκι? Τι? Θα έρθεις να πιούμε κανένα καφεδάκι λέω? Ποιος Γιώργος είσαι, για πες μου για να σε κατάλαβα. Έλα μωρό, Γιώργος είμαι. Ποιος? Απ' την Αγία Παρασκευή. Απ' την Αγία Παρασκευή? Ναι. Πες το στο παιδάκι, ποιος Γιώργος? Στελός έχω στιγμάς, ποιος Γιώργος? Για πες μου Για βέβαια. ποιο Γιώργο με πέρασες? Για ποιο Γιώργο με πέρασες? Έλα ρε Γιάννη. Έλα, εντάξει. Παναγία μου, τι γίνεσαι βρε Γιαννάκη, καλά Ωραία, είσαι? μια χαρά. Δεν έχω κανένα Γιώργο, γι' αυτό λέω. Πού στο καλό είναι για Παρασκευή. Τι κάνει η Κατίνα, τα παιδιά? Όλοι, μια χαρά χαιρετίζεις. Μπράβο, ευχάριστο αυτό. Λέω κι εγώ κανένα Γιώργο, δεν έχω κανένα... Γιώργο δεν έχω, Γιάννη έχω, λέω κι εγώ ποιος. Είδες μπλέξιμο, σύμπτωση. Τι είναι Γιαννάκη? Λέω, είδες σύμπτωση λέω. Έλα ρε Παναγία μου, λέω κι εγώ, τι συμβαίνει? Άκου να δεις. Έλα. Τι είναι Γιάννη, θέλεις τίποτα να το κόστας? Όχι μωρέ, δεν θέλω τον Κώστα, εντάξει, ήθελα να μάθω τι κάνετε εκεί πέρα και τα λοιπά. Αν είσαι καλά. Ναι, δόξα τω Θεώ. Εσείς τι κάνετε? Εντάξει, μια χαρά είμαστε και τα παιδιά καλά, η Κατίνα καλά. Εδώ είναι ο Κώστας, άμα θες να τον δώσω. Όχι, εντάξει μωρέ, εδώ σχεδιασμό δεν το κάνω τώρα, εντάξει, πες ότι είμαι καλά, την πήρα τηλέφωνο. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Να συναντηθούμε μια μέρα να τα πούμε λίγο. Να συναντηθούμε λίγο μια μέρα, να φύγει από εδώ να τα πούμε κιόλας. Ναι, βέβαια. Σωστά. Έλα, που ξενωθήκαμε, έτσι. Ναι, πολύ καιρό έχουμε να τα πούμε, οπωσδήποτε. Βέβαια. Λοιπόν, καληνύχτα Γιαννάκη, χαιρετισμούς. Ναι. Καληνύχτα λέω και χαιρετισμούς. Ναι, ναι. Ναι, τι άλλο? Τίποτα άλλο? Όχι, μάνα μου τίποτα, τι άλλο? Τι μάνα μου και μαλαγίες μωρές μου, ξεκολιάρα τώρα γάμω το σπίτι σου γάμω. Παλιοπαρκινιάρα. Μάνα μου και αρχιδιές να πούμε. Άντε και για να μπεις στο Χριστουγεννιάτικο. Με φτιάχνεις τώρα. Η γαμιόλα κόρη τι κάνει, καλά είναι? Η γαμιόλα κόρη σου καλά είναι, λέω. Πού γαμιέται πάλι? Τι είπες ρε αλήτη? Έλα μωρή η γαμιόλα να πούμε χαμούρα, παλιολινάτσα. Θα με πεις αλήτη. Χτύπα τον κόλλο στην κολόνα, πες στους καπότες μου. Άντε ρε πούστη, άντε ρε μάνα. Άντε μωρή και γαμίσου. Ποιος είσαι ρε πούστη, ξέρεις θα σε κάνω εγώ τώρα? Θα μου κλάσεις τα παπάρια, αυτό θα μου κάνεις. Στο διάλο ρε καριόλι. Όπα, δώσε τα όλα, πες κι άλλα με να το βρίσκω. Άντε να πάω να γαμίσεις την πουτάνα τη μάνα σου και την αδερφή σου ρε πούστη. Δεν έχω ούτε μάνα τον αδερφή μου ρε στην κάρα να πούμε. Ποιος είσαι ρε πούστη? Αν είσαι άντρας να έρθεις να σε γνωρίζεις. Έρχομαι να σε γαμίσω μωρή γαμιόλα και σε άντε ρε πούστη γαμίσε τη μάνα σου και την αδερφή σου ρε καριόλι. Ρε άντε μωρή χαμούρα, σου γαμώ το σπίτι και το μου νύψε ξένα και μωρή χαμούρα. Ξεπολιάρα. Μωρή να γαμίσει μωρή. Παλιογίστησα. Άντε μωρή γαμίσει που τα νύχτα. Αν είναι θα σε κάνω να από πίσω, είσαι πούστης ρε. Θα μου κλάσεις τα παπάρια μωρή γαμιόλα. Και η μάνα σου είναι η πιο κεντρόνα και πιο καριόλα. Δεν έχω μάνα μωρή γαμιόλα, ούτε αδερφή έχω. Γαμώ κάτι καριόλισσα και εσένα και την κόρη σου. Παλιοξεβολιάρα. Άντε μωρή μαλάκο, θα μου πεις τι κάνει η Κατίνα. Μαλάκο, θα μου πεις τι κάνει η Κατίνα. Ξεβολιάρα. Άντε γαμίσου και εσύ και η Κατίνα μαλάκο.